Κυρία μου, τι άθεση σας, ορίστε. Ώστε αυτό είναι το υπεραυτόματο πλυντήριο Ζανούση. Μάλιστα κύριε, αυτό είναι το υπεραυτόματο πλυντήριο. Και τι κάνει? Πολλά πράγματα. Καταρχήν πιέζεται αυτό το κουμπάκι. Μόλις πιέζεται το κουμπάκι, όπως βλέπετε, ανοίγει η πορτούλα. Ρίχνετε μέσα τα λερωμένα, τα άπλυτα, τα θελοσοδαρμένα. Κλείνετε την πορτούλα ερμητικά. Κατόπιν πιέζετε αυτά τα κουμπιά. Φεύγετε εσείς, πηγαίνετε στο καφενείο, παίζετε το τάβι σας και αυτό αρχίζει αμέσως να δουλεύει αυτομάτως. Αυτομάτως ρίχνει το νερό, αυτομάτως ρίχνει το λουλάκι, αυτομάτως ρίχνει το σαπούνι, αυτομάτως τα πλένει, αυτομάτως τα ξεπλένει, αυτομάτως τα στίβει και αυτομάτως τα στεγνώνει. Τι άλλο κάνει? Τι άλλο θέλετε να κάνει κύριε, να πηγαίνετε στο περίπτωμα και να αγοράζετε τσιγάρα, πλυντήριο είναι. Ναι, μα λέτε υπεραυτόματο. Μα αυτό κάνουν τα υπεραυτόματα. Καλά, πάω, θα το σκεφτώ και θα ξανάρθω. Καλά, σκέψου το. Και αυτή η κουζίνα εδώ υπεραυτόματη είναι. Μάλιστα κύριε, υπεραυτόματη είναι. Και τι κάνει? Τι κάνει? Σηκώνεται το πρωί, αγοράζει από το μανάβι τις πατάτες, κατόπιν πηγαίνει στο χασάπι, αγοράζει το κρέας, τα βάζει μες στην κατσαρόλα όλα μαζί χαρμάνι, τα μαγειρεύει, σε φωνάζει, σε καθίζει την καρέκλα, σου δένει την πετσέτα σφιχτά στο λαιμό, σε ταΐζει και κατόπιν σε στέλνει στο διάλο. Άπια από εδώ, άπια από εδώ. Καλά, πάω, θα το σκεφτώ και να ξανάρθω. Να ξανάρθει, αλλά είναι Κυριακή. Γιατί Κυριακή? Άστα διάλα από εκεί πέρα. Άμε δουλέψεις εδώ πέρα. Καραμούζα. Καλώς τα παιδιά. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Πάλι εδώ είσαι Καραμούζα. Μάλιστα. Γιατί ήρθες, για το πλυντήριο ή για την κουζίνα? Ούτε για το ένα, ούτε για το άλλο. Ούτε για το ένα, ούτε για το άλλο. Γιατί ήρθες? Κιθάρες έχετε? Εσύ με δουλεύεις, δε. Με δουλεύεις. Δεν βλέπεις τι πουλάμε εδώ μέσα. Ηλεκτρικά ήδη πουλάμε. Ηλεκτρικά. Μα κι εγώ για ηλεκτρική κιθάρα ήρθα. Τι δεν κάνεις. Δεν σου φτάνει η Καραμούζα που έχεις στο λαιμό. Θες να κάνεις ορχήστρα? Δεν έχουμε κύριε, δεν έχουμε. Πήγαινε σε κανένα οργανό πολύ να αγοράσεις. Άντε πήγαινε. Δηλαδή εσείς μόνο ηλεκτρικά είδη έχετε εδώ μέσα? Μόνο ηλεκτρικά ήδη έχουμε εδώ μέσα. Αν σας φέρω μια απλή κιθάρα μπορείτε να την κάνετε ηλεκτρική? Έλα εδώ ρε μπουζούκι να σου πω. Σαχλαμάρα με ένα. Με ζήτησες. Ψήλωσες εσύ. Ορίστε. Ψήλωσες λέω. Πότε, σήμερα? Δεν ξέρω από πότε γιατί δεν το είχα προσέξει. Κι εγώ δεν το είχα προσέξει. Μήπως κόντινες εσύ? Αλέκο παιδί μου, έγινες άντρας πια. Με εννοείς? Εγώ το εννοώ, εσύ δεν εννοείς να το εννοήσεις. Το έχω εννοήσει προπολού. Μέχρι προχθές ακόμα με θεωρούσες παιδάκι. Όχι Αλέκο, δεν είσαι παιδάκι. Είσαι άντρας όριμος και πρέπει να έχεις πλήρη επίγνωση των καθηκόντων και υποχρεώσεών σου. Το δικό μου υποχρεώσεων. Το δικό σου βέβαια, τι άλλο. Για σένα πρόκειται. Α, εντάξει, για τα δικά μου λες. Εντάξει. Αλέκο, σήμερα θα μιλήσουμε καθαρά. Σαν πατέρας και γιος, αλλά και σαν άντρας προς άντρα. Θα τα πούμε όλα. Ανοιχτά και παστρικά. Μάλιστα. Πρόκειται, παιδί μου, για ένα θέμα υψής της σημασίας. Κοινωνικής και ηθικής. Όπως είναι η τιμή. Μάλιστα. Η τιμή εννοώ του κοριτσιού. Θα ξέρεις βέβαια τι είναι η τιμή του κοριτσιού. Πώς δεν ξέρω, αλλήμον βεβαίως. Μπράβο, παιδί μου. Αυτό το ξέρεις. Κάτσε, παιδί μου. Η τιμή ενός κοριτσιού, Αλέκο, παιδί μου, είναι το πολυτιμότερο στολίδι του. Είναι η ύπαρξή του, είναι η υπόστασή του. Και κάτι περισσότερο ακόμα. Είναι η πρίκα του. Μπράβο, ωραία το είπες αυτό. Η πρίκα του. Όταν λοιπόν ένας νέος γίνει έτη, αναχατεί η τιμή ενός κοριτσιού, αναλαμβάνει ευθύνες. Δημιουργεί υποχρεώσεις. Το ξέρεις αυτό? Αυτό δεν ξέρω, πώς δεν το ξέρω. Το ξέρω και το παραξέρω. Συνεπώς, ο νέος που έγινε τι αναχατεί η τιμή ενός κοριτσιού δεν έχει το δικαίωμα να μιλάει για πρίκες, γιατί την πρίκα την έφαγε. Συμφωνεί? Τι φαγωμένη. Τι επιβάλλεται λοιπόν να γίνει σε αυτή την περίπτωση? Τι? Ο γάμος. Μάλιστα, σύμφωνοι απολύτως. Ο γάμος είναι ζήτημα τιμής σε αυτές τις περιπτώσεις και πρέπει να γίνει κατεπηγόντως. Επηγόντως. Ναι, βεβαίως, κατεπηγόντως, πολύ σωστά το ωραία, είπες. Μόνο λοιπόν. που υπάρχουν κάτι πατεράδες που φέρνουν αντιρρήσεις, κατάλαβες. Τι έκανε, λέει, να τους βράσω εγώ αυτούς τους πατεράδες. Είναι γαϊδούρια. Μπράβο, αυτό ωραίο και αυτό. Λοιπόν, είμαι συγκινημένος που σ' ακούω, λοιπόν. Και εγώ, παιδί μου, είμαι ζωηρά συγκινημένος γιατί βλέπω ότι έχεις ριζωμένες βαθύτατα τις ηθικές αρχές με τις οποίες σε γαλούχησα και που αποτελούν τις βάσεις κάθε έντιμης ελληνικής οικογένειας. Διεύθυνες κοπέλα, πρέπει να την πάρεις. Θα την πάρω, εντάξει. Ορίστε. Λέω εντάξει, σωστά τα λες, λέω. Οι βάσεις. Έβγε, παιδί μου, ήμουν βέβαιος πως θα τα καταφέρεις. Αλλά κοντζαμάντας είμαι. Τι άντρας. Άντρουκλας. Άντρουκας με τα ούλα μου. Σε καμαρώσω, λεβέντη Μα μου. σε παρακαλώ, άμα λέμε μια κουβέντα, τελείωσε. Μα πώς. Τινος είμαι όμως. Λοιπόν, εσύ έχεις πάρει από μένα, το ξέρεις, κύριε. Ορίστε. Λοιπόν, στις περιπτώσεις που ο νέος αρνείται να κάνει το γάμο, έρχεται ο αδελφός με το πιστόλι στο χέρι και αξιώνει να γίνει ο γάμος. Έτσι. Έτσι. Ήρθε. Ποιος? Ο αδερφός. Τι είπες? Εδώ σπίτι μας, λέω, ήρθε. Ποιος? Ο αδερφός. Ποιος αδερφός, παιδί μου? Εδώ στο σπίτι μας ήρθε ο γαμπρός. Ο άλλος αυτός. Ήρθε και ο αδερφός. Α, ο γαμπρός έχει αδερφό? Όχι, η αδερφή έχει αδερφό. Πώς μου τα μπερδεύεις έτσι, παιδάκι μου? Εσύ είσαι ο αδερφός. Ωραία, είμαι ο αδερφός, αλλά και αυτός που ήρθε εδώ έχει μια αδερφή. Α, ο γαμπρός έχει αδερφή? Όχι, ο γαμπρός αδερφή. Ο γαμπρός δεν έχει αδερφή ακριβώς γιατί έχει έναν αδερφό που έχει γαμπρό. Ναι, ό,τι θέλουν, μη ζάλισες. Στος και Παναγία, να σε συγκαλάσουμε, ρε παιδάκι μου, ποιος αδερφός? Ακόμα δεν κατάλαβες. Τι να καταλάβω, εμείς συζητάμε εδώ για την περίπτωση της Άννας.
Πιάνα στην Άννα, είσαι ακόμα. Άντε. Εγώ τόση ώρα σου μιλάω για τη Βούλα. Τη Βούλα? Ναι. Ποια είναι πάλι αυτή η Βούλα? Πού δεν ξεφύτρωσε στη μέση? Τώρα ξεπίτρωσε η Βούλα, είναι το κορίτσι μου, δεν είναι το κορίτσι μου. Τι έκανε, λέει, έχεις και εσύ κορίτσι? Μα τι λέμε. Ήψιστε κύριε, άλλη μπόμπα έπεσε μέσα στο σπίτι μου. Μα εγώ σου τα είπα, δεν σου τα είπα, μαζί πάνε αυτές. Α, τον αλητήριο. Κατάλαβες, εγώ σαν άντρας που είμαι, αγάπησα κι εγώ μια κοπέλα. Τι άντρας βρε, εσύ είσαι παιδάκι ακόμα. Τι είμαι, πτυσσόμενος είμαι, μία είμαι παιδάκι, μία είμαι τόσος, μία είμαι τόσος. Κύριε των δυνάμεων, αυτό είναι από τα άγραφα. Δεν σου είπα μωρέ πως το κορίτσι που θα πάρεις εσύ θα στο διαλέξω εγώ? Ναι, αλλά άργησε λιγάκι, κατάλαβες, αυτά είναι τυχερά, δε. Και έδωσες υπόσχεση γάμου? Μάλιστα. Α, τον αλητήριο, αυτό είναι απίστευτο. Έχει τουλάχιστον πρίκα η κοπέλα? Πρίκα είναι η τιμή της, την έφαγα. Είσαι ηλίθιος. Γιατί με βρίζεις, εσύ δεν μου είπες είσαι τιμα τιμής, γιατί η τιμή του κοριτσιού. Για τιμή βρε, για τιμή του κοριτσιού. Στραβωμάρα είχε να προστατεύσει την τιμή της. Ναι, αλλά εγώ είμαι υπέτειος, εγώ έχω ευθύνη. Δεν έχεις καμιά ευθύνη και δεν είσαι διόλου υπέτειος. Στο κάτω-κάτω εσύ είσαι άντρας. Ξανά γίνε άντρας. Να θέλει να παντρευτεί χωρίς πρίκα. Άκουσον. Άκουσον, τα ήκουσον που τα έλεγες προλίου, γι' αυτό πήραν το θάρρος. Είναι ζητήματα τιμής μου είπες, θυμάμαι πολύ καλά τα λόγια σου. Γιατί η τιμή της παραδόσεως είναι η ελληνική οικογένεια της κοινωνικής προνοίας, έτσι μου είπες. Τι είναι αυτά βρε που λες, τρελάθηκες? Εγώ τα είπα, εσύ τα είπες. Είπε ότι θα ξανατηλεφωνήσει. Α, θα της πω καμιά κουβέντα. Θα της πεις, παιδάκι μου, θα της πεις. Παρακαλώ. Γυρίσατε. Όχι. Είχαμε μείνει εχθές στο κεφάλαιο Ζήτα εδάφιο 25, έτσι. Ησυχία! Ησυχία είπα! Ρεδέα, έχουν πολλή ώρα που μπήκανε μέσα. Τώρα που να είναι θα βγουν. Όχι, με πήρε ο ύπνος πάλι σου. Ναυσικά την εισόδε με θύμωνα γύρα το μύτιο. Ήματα μεν τικείτε ακιδέα σιγαλοέντα. Σίδε γάμος σχεδόν εστί ή να... Καλημέρα, Δεσποινής Πετροβασίλη. Καλημέρα σας. Τι κάνετε, καλά? Καλά, ευχαριστώ σας. Ψυχία! Λοιπόν, ναυσικά την εισόδε με θύμωνα γύρω το μύτη. Είπατε μεν την κοίτε ακιδέα σιγαλοέντα. Καλημέρα, Δεσποινής Πετροβασίλης. Καλημέρα σας. Α, να μας συγχωρείτε, αρχίσαμε το μάθημα χωρίς να σας περιμένουμε. Δεν πειράζει κύριε καθηγητά, κάντε τη δουλειά σας, εγώ δεν παρεξηγώ, τώρα ξένοι είμαστε. Ψυχία είπα! Κάθεσε κάτω! Αν έδεσαι, σιγά πάνω! Σιγά πάνω! Σήκω, κάτσε. Τι ώρα είναι αυτή που ήρθες? Κοιμήθηκα αργά χτες κύριε καθηγητά. Αργά? Μάλιστα. Τι μου το λες, ας κοιμώσουν νωρίς. Δεν γινόταν κύριε καθηγητά, είχαμε καλεσμένους στο σπίτι. Καλεσμένο. Μάλιστα. 5 ώρα φύγανε, τι να έκανα, τους έδιωχνα με τις κλωτσιές. Εγώ παιδί μου τι να σου πω, απορώ με το θράσος. Κάθεσε. Θα τα πούμε αργότερα, έχουμε να πούμε εμείς. Μάλιστα. Έχω και τον ελεγχό σου εκεί. Σιγόν. Σιγόν. Μάθημα ξέρεις? Νέκρα και κασίδα. Μάθημα λέω, ξέρεις? Ξέρεις. Λέγε. Ναυσικά την εισόδε με θύμωνα γίνα το μύτη. Τι να κάνω? Μετάφραση! Φέρε εδώ! Μετάφραση μέσα στο μάτι. Πού είναι η μετάφραση? Φέρε εδώ, την είδα. Πού είναι η μετάφραση? Κρύφτη! Πού είναι η μετάφραση? Έλα εδώ! Φέρε τη μετάφραση. Πού είναι η μετάφραση? Έλα εδώ! Μετάφραση μέσα στο μάθημα, Έτσι λέτε μάθημα κάθε μέρα. Μάλιστα. Λέγε τώρα χωρίς μετάφραση. Λέγε μάθημα. Ναυσικά. Έλα, σιγά. Στρογγυλό κάθεσαι κιόλας. Λέγε. Ναυσικά την εισόδε με θύμωνα γίνα το μύτιο. Είμαστε μεν τικείτε ακιδέα σιγαλοέντα, σίδε γάμος σχεδόν εστί, είναι αχρή καλά με ναύτη ένιστε και τα λοιπά, λέγε. Ναυσικά... Παρακάτω. Ναυσικά... 30 προσκαλεσμένοι σου είχα χτες κύριε. Συγεία! Δεν με ενδιαφέρουν προσκαλεσμένοι παιδάκι, μάθημα ξέρεις. Μάλιστα. Λέγε λοιπόν. Ναυσικά την εισόδε με θύμωνα γίνα το μύτιρο. Λέγε.
Ναυσικά. Όλα ναυσικά μου λες. Και όλη τη νύχτα με είχαν βάλει κάτω και μου μαθαίνανε κούνκαν. Ψυχία! Εσύ παιδί μου είσαι άνω ποταμόνος. Έχω ακούσει δικαιολογίες και δικαιολογίες. Αλλά δικαιολογία με κουνκάν πρώτη φορά την ακούω. Μάλιστα. Ας το μάλιστα. Ξέρεις μάθημα? Μάλιστα. Κάτσε κάτω. Ναυσικά. Άντε πάλι ναυσικά. Κάτσε κάτω. Μπρος. Εσένα θα σου δώσω βιτριόλι. Χαίρετε. Αντιχαίρετε, ορίστε τι τρέχει κύριε. Άμα πονάει κανείς τι κάνει. Αναλόγως τον πόνο. Όχι έπα. Ναι, πονάσαι. Πονάω. Πού? Από εδώ μέχρι εδώ. Από εδώ μέχρι εδώ. Από εδώ μέχρι εδώ. Έτσι τώρα τι θέλεις, να πονάς και στα ενδιάμεσα? Κάνε μου κάτι να ησυχάσω. Πένια, θα σου κάνω κάτι εγώ να ησυχάσεις για πάντα. Γρήγορα κύριε Φαρμακόπη, γρήγορα. Δεν μου λες, τα ξινά σ' αρέσουνε? Βρε βάλε ό,τι να είναι εδώ. Ναι, όχι γιατί άμα δεν σ' αρέσουνε, στο φτιάχνω το αρμπυρό εγώ, τι με νοιάζει εμένα. Αυτό το μπουκάλι πρώτη φορά το βλέπω στα μάτια. Για να δούμε τι κάνει. Δεν μου λες, παιδάκια έχεις? 11. Ναι. Το μεγαλύτερο αγόρι πόσο χρονών είναι? 21. Α, εντάξει, θα δουλέψεις και θα θρέψεις τα υπόλοιπα. Έτοιμο είναι, φέρτο. Έτοιμο, έτοιμο. Φέρτο. Τι εδώ θα το πιείς? Ναι. Εδώ? Ναι. Εγώ λέω να πας στο σπιτάκι σου να φιλείς τη γυναικούλα σου, τα παιδάκια σου. Φάρμακο είναι αυτό, δεν ξέρεις τι γίνεται. Φέρτο να το πάρω τώρα, έλα. Θέλεις να το πιείς εδώ? Ναι. Επιμένεις? Ορίστε, κοπάνε. Μέγας είσαι κύριε. Άνθρωπος ήρθε μοτοσυκλέτα έφυγε. Με τη μεσολάβηση του μεγάλου μας ποιητή Τιμολέοντα Φανφάρα. Γι' αυτό και η απόψινή δεξίωση δίνεται προς τιμήν του. Ο κύριος Φανφάρας θα μας κάνει τη μεγάλη τιμή να μας απαγγείλει ένα ποίημα από την τελευταία ποιητική του συλλογή Λέλαπες. Τι θα προτιμούσατε να ακούσετε? Θα θέλετε να ακούσετε τον σκοταδόψυχο? Αχ, ναι, τον σκοταδόψυχο. Ησυχία. Ο σκοταδόψυχος. Φαρμάκι έχω στην ψυχή, φέρνει μαυρίλα θολερή στα στήθια μου. Νύχτα ξημέρωτη ξανά, με το πιωτό της με κερνά. Εβίβα μου! Σκοτάδι πίνω για πιωτό. Πω, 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 πω. Δέφη της λύσας μου κρατώ. Πω, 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 πω. Και το μυαλό μου είναι θολό. Πω, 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 πω. Τρέλα! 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 Και το μυαλό σου είναι θολό και το δικό της πιο λυψό. Σας εθολώσαν τα λεφτά. Γεια σου Φανφάρα φαφλατά! Εσύ τι είναι αυτά που λες?